Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Έλα, είμαστε on air. Καλώς ήρθατε στο Paintball Edinburgh Saturday. Εδώ βλέπουμε τις δύο ομάδες, Έλληνες κατεβασμένοι εδώ πέρα καθιστοί. Όσοι έχουν παγιά στη μάπα είναι άχρηστοι. Εδώ. Κάνε zoom. Έχω μία. Για δείξε και τους καλούς. Δείξε και τους καλούς έτσι. Δείξε και το Sony. Αυτό θα το στείλουμε στο Tactical LED για να μάθουμε ότι είναι καλός. Πρέπει να εξηγήσουμε λίγο εδώ σε παρακαλώ ότι του Σπύρου δεν είναι μπογιά, είναι βάφτηκε το πρωί για να δείχνει άγριος. Επειδή το έχει ανάγκη. Είναι χρώματα του πολέμου. Ναι, να ξέρετε ότι θα το ανεβάσω στο YouTube και μετά στο Facebook. Οπότε ότι λέτε... Για πες. Γι' αυτό γουστάρουμε. Λοιπόν, ήρθαμε που λέτε εδώ πέρα σήμερα. Ήρθαμε να παίξουμε paintball. Μπορούμε να γράψουμε άλλη μισή ώρα. Με το Hellenic Society of War University of Edinburgh. Γιατί το πρόσωπο του είναι σαν μουνί. Κάτσε να δω. Η Hellenic είναι και που το χαρεί, η Hellenic και η Cypriot. Hellenic είπα. Το Cypriot είναι... Τι είναι ρε? Είναι το και καλά είναι η ακάλυψη. Μια δήλωση θέλω από τον κύριο Νίκο, μια δήλωση που έφαγε 13 σφαίρες από μένα. Μια δήλωση από τον χοντρό. Για μιλά χοντρέ. Έλα, ο χοντρός της γάμης. Την απάντηση θα ήθελα. Η απάντηση είναι ότι ο χοντρός γαμάει στα κάρτα και βγαίνει τελευταίος. Γαμάει στο paintball τρώει 13 σφαίρες. Περιμένουμε να δούμε σε ποιο άθλημα είσαστε καλός κύριε χοντρέ. Άρτε μέσα στα κάρτα να δούμε αν είστε και εσύ. Λίγο πες του χοντρός, στο μπούτσο μου χοντρός. Αυτό ήταν. Γιώργο, πήγαινε και πάρε την πλέον ομάδα να δει πόσοι λάσπες έχουν στα πόδια τους. Να δεις. Στα γόνατά τους ρε. Κοίτα εδώ, όλο κάτω είμαι, όλο κάτω. Από το χαριστήριο βγήκανε. Είναι στα γόνατά τους, επειδή από τα τσίπρα. Τα παιδιά εδώ πέρα πίσω δεν μιλάνε. Για πάρ' τους εδώ πέρα. Για πάρε τον ναι, Να ρίξει το σημάδι, να ρίξει το σημάδι. Το καινούριο τατού του να μας δείξει είναι από την καινούργια μοίρα. Κάνε zoom. Πραγματικά το καλύτερο λάφυρο. Ενθύμιο. Αυτό είναι ένα μέτρο. Εντάξει, αυτό.